Αν έχετε αρέωση στην κορυφή, πρέπει να γίνει χρήση δύο καθρεφτών. Γυρνάτε με την πλάτη προς τον μεγάλο καθρέφτη και τοποθετείτε το topic κοιτώντας μέσα από τον καθρέφτη που κρατάτε στο χέρι σας. Με το άλλο χέρι εφαρμόζετε το topic. Χρειάζεται 1-2 φορές μέχρι να το συνηθίσετε και μετά είναι παιχνιδάκι. Μόνο με αυτόν τον τρόπο θα έχετε καλή εφαρμογή. Μην προσπαθήσετε να δείτε την κορυφή μέσα από τον μικρό καθρέφτη. Είναι άβολο και θα έχετε κακό αποτέλεσμα. Γυρνάτε με την πλάτη προς τον μεγάλο καθρέφτη και τοποθετείτε το topic κοιτώντας μέσα από τον καθρέφτη που κρατάτε στο χέρι σας. Με το άλλο χέρι εφαρμόζετε το topic. Μόνο με αυτόν τον τρόπο θα έχετε καλή εφαρμογή.